دي فركة كعب وهتعملها قصاد الدنيا هتقولها وخد بقى عهد تعدلها سكت كتير. Και αν το έχετε καταλάβει, καλά φίλες και φίλοι μου, είμαστε μέσα στην αγορά του Χαν El Khalili. Έχουμε ξελιθεί μέσα στα στενάκια και θέλω να σας πω ότι εάν δεν έρθετε εδώ πέρα αληθινό Κάιρο δεν θα καταλάβετε. Προσωπική μου γνώμη, θα σας συμβούλευα να μην μείνετε μόνο στα κεντρικά σημεία του Χαν El Khalili και να ξεχυθείτε και πιο βαθιά μέσα στην αγορά και στα στενάκια. Θα πρότεινα να πάτε σε περιοχές που πάνε οι ντόπιοι για να δείτε την πραγματική ζωή εδώ πέρα των Αιγυπτίων, τα οποία δεν έχουν να κάνουν πολύ με τους τουρίστες και τα πολλά κινέζικα προϊόντα. Τώρα έχουμε κόψει σε κάποια στενάκια μέσα. Έτσι θα κάνετε και εσείς φίλες και φίλοι μου. Θα κόβετε μέσα στα στενάκια, απλά θα έχετε το νου σας για να μην μπλεχτείτε πολύ άσχημα, γιατί εδώ η κατάσταση είναι ένα χάος πραγματικό. Όπως σας προείπα, εδώ πέρα στο σημείο που βρισκόμαστε τώρα. Salam alaikum. Welcome to Cairo. Kif halik? Alhamdulillah. Yalla, shukran. Εδώ οι άνθρωποι όλοι θέλουν να έχουν τον πρώτο λόγο. Κάποιοι καλοπροαίρετα, κάποιοι είναι ενοχλητικοί χωρίς να το καταλαβαίνουν. Αλλά αυτό δεν μας πειράζει φίλες και φίλοι μου, από μόνο του μιλάει και είναι μια εμπειρία. Αμάξια εδώ, άνθρωποι. Εδώ οι γυναίκες όλες είναι με τις τζελάπες τους. Πραγματικά ένα μακελιό. Αυτό θα πει Κάιρο κυρίες και κύριοι. Αυτό θα πει Χαν El Khalili. Δίνα, πώς τη βλέπεις την κατάσταση εδώ πέρα? Χαοτική, Εδώ τώρα θα κάνω μία στροφή, θα δείτε έχει κάποια μαγαζάκια. Εδώ με μουσική, μπορείτε να κάτσετε και εδώ να πιείτε το τσαγάκι σας παιδιά. Είναι όμορφα και έχουν το ανατολίτικο στοιχείο. Εδώ η Δίνα τα λέει με τους φίλους μας εδώ πέρα τους Αιγυπτίους. Είμαστε τώρα γύρω από το Χαν El Khalili και την εμπορική καρδιά της συνοικίας. Λοιπόν φίλοι μου, έχω αποφασίσει να κάνω όλα όμως ανάποδα, αντί να ξεκινήσω τα πλάνα μου από την είσοδο εδώ πέρα στο παζάρι, ξεκίνησα από τους γύρω δρόμους και κατευθύνομαι προς την κεντρική είσοδο. Τώρα, το πώς φτιάχτηκε η αγορά και για ποιο λόγο? Όταν λοιπόν το 1800 οι έμποροι είχαν την ανάγκη, η συγκεκριμένη αγορά φτιάχτηκε πολύ απλά για τον απλό λόγο ότι εξυπηρετούσε τον πολύ κόσμο. Να κάτσουν να ξεκουραστούν κάπου, δημιουργήθηκαν τα Χάνια. Τώρα τι είναι τα Χάνια? Είναι τα πανδοχεία της εποχής. Εκεί λοιπόν γύρω από τα Χάνια άρχισαν να αναπτύσσονται αρκετές μικρές επιχειρήσεις. Λοιπόν τα Χάνια αφού άρχισαν να αναπτύσσονται εκείνη την εποχή, τώρα αυτή τη στιγμή δεν είναι ακριβώς κάπως έτσι, θέλω να φανταστείτε πώς ήταν τότε. Πώς ήταν τότε λοιπόν? Αυτές οι μικρές επιχειρήσεις ξεκίνησαν τα μικρά παζάρια, έχοντας μικρά προϊόντα έτσι σε πάγκους φίλες και φίλοι μου. Εντυπώσεις τώρα για το παζάρι του Χαν El Khalili? Αυτό λοιπόν εμένα που δεν μου άρεσε καθόλου είναι ότι οι πολίτες εδώ πέρα είναι πάρα πολύ επίμονοι. Δηλαδή, τι εννοώ με το πάρα πολύ επίμονοι? Έτσι και κάνετε το λάθος να κοιτάξετε τα εμπορεύματά τους, σας έχει φάει μαύρο σκοτάδι, δεν θα ξεκολλήσουν από πάνω σας. Θα γίνουνε τσιμπούρια και θα σας ενοχλούνε συνεχώς. Και εδώ πέρα κυρίες και κύριοι είναι το τζαμί του El Hussein στο κέντρο του Χαν El Khalili. Τζαμί El Hussein. Το κεντρικό κομμάτι του Χαν El Khalili πραγματικά μαγευτικό. Εδώ τα καφενεία αριστερά και δεξιά πραγματικά υπέροχα και η πλανόδη μακελιό. مصر بسكوتك ما تستخسرش فيها صوتك بتكتب بكرة بشروطك دي بشرة خير. Τώρα λοιπόν φίλες και φίλοι μου έχω κάτσει για να ξεκουραστώ λίγο και μπορώ να σας πω ότι τρελαίνομαι να κάθομαι σε τέτοιες πλατείες, να κάτσω να απολαύσω ένα τσάι, ένα καφέ, το οτιδήποτε. Και τώρα έχουν έρθει
τα τσαγάκια μας με τη μέντα. Και αφού έχουμε πάρει το τσάι μας, φίλες και φίλοι μου, απολαμβάνουμε και κοιτάμε τον κόσμο που πηγαίνει πέρα δόθε. Πίσω μου ακριβώς είναι η κεντρική πλατεία. Εδώ υπάρχουν αρκετά καφέ στα οποία μπορείτε να καθίσετε. Εδώ με τον τινάκι που μας έχουν ζαλίσει γενικώς οι άνθρωποι εδώ πέρα, οι οποίοι περνάνε πέρα δόθε. Δεν μας έχουν αφήσει ούτε τα πλάνα μας να τραβήξουμε εύκολα, ούτε να πιούμε το τσαγάκι μας. Λοιπόν, στην υγεία σας. Και γενικώς αυτή η κατάσταση εδώ πέρα γίνεται λίγο ανυπόφορη, παιδιά. Τώρα θέλω να σας δείξω για το τσάι ότι είναι ένα απλό τσάι το οποίο έχει μέσα μέντα, αλλά πραγματικά είναι εδώ το κλασικό τσάι το οποίο σερβίρουν στον αιγυπτιακό κόσμο, ας πούμε, καλύτερα, και όχι στον τουριστικό. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο ρόφημα το οποίο πίνεται ζεστό για να έρθετε σε μια ισορροπία με τη θερμοκρασία την οποία έχει έξω, διότι ξέρετε εδώ στην Αίγυπτο από την Άνοιξη και μετά είναι ανυπόφορη η ζέστη. Δείτε λίγο το τσαγάκι εδώ, παιδιά, δείτε τη μέντα τι ωραία που είναι. Πραγματικά, παιδιά, αυτό το πράγμα δεν υπάρχει. Ειλικρινά σας μιλάω, βρίσκομαι στην κεντρική πλατεία όπου τα τουριστικά πούλμαν έρχονται εδώ πέρα και αφήνουν τους τουρίστες σε αυτό εδώ πέρα το σημείο που βλέπετε, και από εδώ ξεκινάνε την είσοδό τους στο παζάρι στο Χάν Ελ-Χαλίλι. Τώρα, παιδιά, ελάτε μαζί μου λίγο να δείτε από εδώ τα σοκάκια. Από εδώ πέρα θα σας κάνω έναν κύκλο όπου πίσω μου ακριβώς θα δείτε ένα τζαμί στο κέντρο της πλατείας και πάρα πολύ κόσμος να πηγαίνει και να έρχεται όλη μέρα πάνω κάτω. Πίσω μου ακριβώς θα δείτε το τζαμί του Αλ Χουσέιν. Το κεντρικό κομμάτι του Χάν Ελ-Χαλίλι πραγματικά μαγευτικό. Εδώ τα καφενεία αριστερά και δεξιά και οι πλανώδοι κάθονται για να σας ζαλίσουν, φίλοι μου. Προσωπική μου γνώμη, αν έρθετε εδώ πέρα με τον ξεναγό σας, θα παρακαλέσετε τον ξεναγό σας να σας πάει στα μέρη τα οποία περπάτησα εγώ, θα του δώσετε ένα μπαξίσι και θα σας πάει να δείτε εικόνες από άλλη εποχή και από Αιγυπτιακό Κάιρο. Τι σημαίνει παζάρι, αγορά εδώ πέρα στο Χάν Ελ-Χαλίλι. Διότι αλλιώς αληθινή ζωή καϊρινή δεν θα δείτε. Εδώ έχουμε το φίλο μας από το Κάιρο, Χαμπίμπι Νούρ Ελαΐνι, γιάλα γιάλα. Κιφ Χαλίκ, χαμντουλαλά. Χαμπίμπι Νούρ Ελαΐνι, ναϊ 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 ναϊ. Δείτε τι κάνει το τσακάλι για να μας πουλήσει χυμό. Σούκρα Χαμπίμπι. Τινάκι μου, πώς την είδες στην αγορά εδώ πέρα του Χάν Ελ-Χαλίλι? Φανταστική. Τα παζάρια σου άρεσαν? Τα σουβενίρ? Τα τζαμιά? Πάρα πολύ. Μπράβο. Και εδώ πίσω μου ακριβώς, φίλες και φίλοι μου, είναι η κεντρική είσοδο του Χάν Ελ-Χαλίλι, στην οποία τελειώνουμε αυτή την πολύ όμορφη περιπέτεια που περάσαμε εδώ πέρα. Το κάναμε αντίθετα, όπως σας είπα. Ξεκινήσαμε από τα στενάκια και την κεντρική πλατεία του Χάν Ελ-Χαλίλι, ξεκινηθήκαμε στα παζάρια των ντόπιων και τελειώνουμε με την κεντρική είσοδο, την οποία βλέπετε εδώ πέρα που σας έδειξα.